Γεια χαρά, podcast Αρισπή εδώ από το φύλαθλο προς το φύλαθλο. Και να λοιπόν που σύμφωνα με δημοσιεύματα ιστοσελίδων που ασχολούνται με το ρεπορτάζ του Ολυμπιακού και μόνο, αναμένεται λέει να απασχολήσει την ομάδα μας ο εικονιζόμενος, ο Παραγουανός διεθνής Ραμόν Σόσα, ο οποίος και ανήκει από το καλοκαίρι που μας πέρασε το 24 στην Nottingham Forest, του Βαγγέλη του Μαρινάκη, ο οποίος και έσκασε 12 εκατομμύρια στην Ταγέρες, Αργεντινής, για να τον αγοράσει, αλλά εκεί δεν τον έχει αξιοποιήσει, δεν έχει συνηθίσει φαίνεται τον τρόπο παιχνιδιού εδώ στην Ευρώπη. Άλλοι παίζουν βασικοί εκεί, στην ομάδα του. Ο παίκτης πάντως παίζει και αριστερά και δεξιά, έχει ύψος 1,79, 25 στα 26. Άρα λοιπόν θα μας έκανε. Ναι ή όχι και γιατί. Αναμένω από κάτω στα σχόλια τα φώτα σας και τα υπόλοιπα τα λέμε και από τα άλλα κανάλια Αρισπή. Πάντα εδώ εμείς έτσι δυνατά. Ευχαριστώ για όλα, χαιρετώ, ζήτω Ολυμπιακός.